Πάμε! Ένα! Δύο! Τρία! Κάνε λίγο. Κρόλμο! Ρε ηλίθεια το κινητό. Αρχίδια! Το Ανδρέα. Έτσι που συζητήκα. Μαλάκα Αλμπέρτο μέσα ρε. Έλα. Ωραία, μαλάκα ρε αμά. Ήδη τι κάνουν τα σφινάκια, Ωραίος είσαι, ρε. Και θα βάλω παλαιά ρε. Έλα ρε, γεια σου ρε Ανέστη. Όχι ρε Ανέστη. Είναι Ανέστη λέει, είναι Ανέστη καλά. Έχει κάνει το σπίτι μου, ξέρεις τώρα έχει πάνω στο τουαλιέ.